Αυτό είναι ένα βιντεάκι διαφορετικό από μένα, για να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για τα 20 χρόνια παρουσίας του Maison de Beauté στο Προσχάτο. Ειλικρινά δεν έχω λόγια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που 20 χρόνια τώρα εμπιστεύεστε την υγεία του δερματός σας σε μένα, του προσώπου σας, του σώματός σας, των άκρων σας. Ειλικρινά δεν έχω λόγια. Εγώ θα συνεχίσω να είμαι εδώ, να προσπαθώ, να φέρνω ό,τι καινούριο κυκλοφορεί, γιατί όλοι είμαστε όμορφοι και πρέπει αυτή την ομορφιά να την αναδεικνύουμε, να τη συντηρούμε και να την αναδεικνύουμε. Ειλικρινά δεν έχω λόγια. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ.